Σήμερα περισσότερο από κάθε άλλη στιγμή ο λαός μας είναι ανάγκη με αυτοσυνειδησία και με αισιοδοξία να παλέψει και να διεκδικήσει εκείνα που κάποιοι λυσαλέα προσπαθούν να του αποστερήσουν. Ελευθερία, ανεξαρτησία, δημοκρατία, σεβασμό στα δικαιώματα και στις ελευθερίες του, προστασία της δημόσιας περιουσίας και ιδιοκτησίας, αξιοπρέπεια και μια αξιοβίωτη ζωή. Ο λαός της Λαμίας και της Φθιώτιδας γνωρίζει πολύ καλά ποιοι είναι εκείνοι που υπηρέτησαν την εντολή που τους έδωσε, γνωρίζει πολύ καλά ποιοι είναι εκείνοι που δεν τον πρόδωσαν και τον σεβάστηκαν. Με τον Βασίλη τον Κυριακάκη δώσαμε στη Βουλή μάχες σκληρές, αντιπαλέψαμε τα πιο αδυσόπιτα συμφέροντα και δεν λυγίσαμε, γιατί ο λαός μας δεν λύγησε. Γιατί είπε αυτό το μεγαλειώδες όχι στους εκβιασμούς και στα τελεσίγραφα και μας έδειξε τον δρόμο που ανοίγει διάπλατος για τις νέες γενιές. Ο λαός λοιπόν να εμπιστευθεί εκείνους και εκείνες που δεν τον πρόδωσαν, εκείνους και εκείνες που επιμένουν δημοκρατικά, αντιμνημονιακά, με ευθεία αναφορά στην προοπτική για τις επόμενες γενιές, χωρίς το άχθος του χρέους και χωρίς τον πιθαναγκασμό και τον εξαναγκασμό των εκβιαστών δανειστών της Τρόικας που θέλει να επικρατήσει ως νέα ολοκληρωτική δύναμη επάνω στις ζωές μας.